σας gamers. Είμαι ο Dr. Chaber και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο, ένα μαγειριό. Έχουμε κρατήσει ώρα. Ας ξεκινήσουμε. Γεια μου, ξύπνα! Σχολείο! Ναι, σιγά, σε παρακαλώ. Έλα, άντε. Τι λες ρε, σιγά μην πάω σχολείο εγώ. Άντε ρε. Θα πας σχολείο, θες δεν θες, κατάλαβες. Εντάξει, μπαμπά. Θα δεις τώρα τι ξύλο θα πας. Κοίτα. Σέιμους. Έλα εδώ τώρα να μιλήσεις ρε. Έλα σήκω τώρα. Έλα ρε. Έλα. Πάμε. Μπάρμπι, όλα και στενά τυχωτή. Άσε τις φίλες του και έλα VIP. Μαγκά τι κάνεις. Καλά, Θες εμείς. να πας σχολείο ναι ή όχι. Όχι. Έλα εδώ. Εντάξει, θέλω. Θέλεις να πας σχολείο. Ναι, θέλω. Ή δεν θες. Πες την αλήθεια. Θέλω. Αν δεν ήθελες θα σου έλεγα θα μάλλον τους γονείς σου. Αλλά επειδή είμαι συμπόη. Αλλά Μπορεί και να χειριστεί από μένα. Triple H. Όχι. Ωραία πόδι και δεν έχει. Τώρα δείχνει την κάμερα, δείξε την κάμερα. Για να μάθει. Εγώ ήθελα να πάω σχολείο, δεν θες. Γι' αυτό, μόκο. Τώρα έρχεται ο παππούς, θα δεις τώρα τι θα πάει. Λοιπόν, Γιώκα μου άκου, δεν γίνονται όλα στη ζωή όλα αυτά. Θες να πας σχολείο ναι ή όχι. Δεν θέλεις. Δεν πειράζει Γιώκα μου. Έλα εδώ να σου κάνω μια αγκαλίτσα. Τι είπες ρε. Θα πας σχολείο ναι ή όχι.